Πόσο κοστίζει μια κλειδαριά ασφαλείας? Είναι μια ερώτηση που ακούμε πολύ συχνά στην καθημερινότητά μας. Πρέπει να μας δείξετε με μια φωτογραφία ποια κλειδαριά έχετε. Που τη βλέπετε είναι πάρα πολύ τύπη. Πρέπει να ξέρουμε τους πύρους που έχει μια κλειδαριά και την απόσταση. Αυτή παραδείγματος χάρη είναι 9 πόντους με 3 πύρους, 6 ή 7 πόντους ή ανάλογα ποιο τύπο έχετε. Μετά πρέπει να αποφασίσουμε μαζί ποιον αφαλό ασφαλείας θα βάλετε. Μπορεί να είναι κάποιος πιο εξελιγμένος με προστασία αντιγραφής των κλειδιών και για το σπάσιμο. Μπορεί να είναι λίγο κάποιος πιο οικονομικός ασφαλείας με προστασία αντιγραφής των κλειδιών της Mauer ή ακόμα πιο οικονομικός της Iseo με κλειδάκι το οποίο αντιγράφεται εύκολα. Μετά θα αποφασίσουμε ποιο Defender θα βάλετε. Νέας τεχνολογίας μαγνητικά Defender με κλειδάκι το οποίο αντιγράφεται μόνο με κάρτα. Defender με διαμαντόσκονη ή έχει με ένα τσάλινο δαχτυλίδι γύρω-γύρω. Και έτσι όταν θα βρούμε και θα αποφασίσουμε όλα αυτά, θα μπορούμε να σας πούμε και μια συνολική τιμή.